Γεια σας! Αυτή είναι μια νέα πρωτότυπη ιστορία στο κανάλι μου. Οι ιστορίες των άλλων μας βοηθούν να βλέπουμε καθαρότερα τα λάθη που δεν χρειάζεται να ζήσουμε οι ίδιοι. Σήμερα θα δούμε πως μια περήφανη ανακοίνωση σε ένα γιορτινό τραπέζι μπορεί να αλλάξει ξαφνικά όταν εμφανίζονται τα πραγματικά δεδομένα. Ακούστε, θα είναι ενδιαφέρουσα και διδακτική. Ο σύζυγος αποφάσισε να ζητήσει διαζύγιο. Το ανακοίνωσε περήφανα στο γιορτινό τραπέζι. Η πεθερά τον υποστήριξε αμέσως. Μόλις όμως έμαθαν σε ποιον ανήκει πραγματικά το διαμέρισμα, η γιορτή τελείωσε απότομα. Η Ελένη είχε μόλις βάλει στο τραπέζι την τελευταία πιατέλα με γεμιστές ντομάτες όταν ο Νίκος σηκώθηκε όρθιος και χτύπησε απαλά το ποτήρι του με το κουταλάκι. Δεν ήταν απαραίτητο. Όλοι τον κοιτούσαν ήδη. Ο Νίκος αγαπούσε τις μεγάλες ανακοινώσεις, ακόμη και όταν αφορούσαν πράγματα που μπορούσαν να υποθούν σε δύο ήσυχες προτάσεις. Είχε το ύφος ανθρώπου που ετοιμαζόταν να παραδώσει βραβείο στον εαυτό του. Η πεθερά του, η κυρία Βάσο, ίσιοσε την πλάτη της στην καρέκλα και έβαλε το χέρι πάνω στο τραπεζομάντιλο. Ήταν έτοιμη να χειροκροτήσει αν χρειαζόταν. Δίπλα της, ο αδελφός του Μίκου έσκυβε πάνω από τη σαλάτα και προσπαθούσε να μην φανεί ότι άκουγε. Η Ελένη κάθισε στη θέση της. Είχε περάσει όλη την ημέρα στην κουζίνα, είχε ψήσει το φαγητό, είχε καθαρίσει το σπίτι, είχε αλλάξει τα σεντόνια στο δωμάτιο των επισκεπτών και είχε αγοράσει ακόμη και τα μικρά γλυκά που άρεσαν στη Βάσο. Τα γλυκά βρίσκονταν σε ένα πιάτο στη μέση του τραπεζιού και κόστιζαν περισσότερο από όσο άξιζε η σημερινή ανακοίνωση. Ο Νίκος πήρε βαθιά ανάσα. Αποφάσισα να ζητήσω διαζύγιο από την Ελένη. Για λίγα δευτερόλεπτα ακούστηκε μόνο το κουταλάκι που γλίστρισε από το χέρι της Βάσος και έπεσε πάνω στο πιάτο. Ο Νίκος κοίταξε γύρω του σαν να περίμενε δάκρυα, κραυγές και ίσως μια μικρή τιμητική παρέλαση. Είχε φανταστεί τη σκηνή πολλές φορές. Στο μυαλό του η Ελένη θα σηκωνόταν αναστατωμένη, θα τον παρακαλούσε να αλλάξει γνώμη και εκείνος θα έμενε ακλόνητος με το βλέμμα στραμμένο κάπου μακριά, σαν άνθρωπος που έχει μόλις ανακαλύψει την αλήθεια της ζωής. Η Ελένη έβαλε λίγο ρύζι στο πιάτο της. «Το αποφάσισες ή το ανακοίνωσες?» ρώτησε. «Τι διαφορά έχει?» «Η απόφαση αφορά εσένα, η ανακοίνωση αφορά το κοινό σου». Ο Νίκος κοκκίνησε. Δεν περίμενε ερώτηση, περίμενε σκηνή. Η Βάσο πετάχτηκε αμέσως. «Καλά κάνει ο γιος μου, επιτέλους βάζει τη ζωή του σε τάξη. Τόσα χρόνια τον κρατάς πίσω, Ελένη». Η Ελένη σήκωσε τα μάτια της. «Από τι ακριβώς τον κρατάω πίσω? Από το να βάζει τα άπλυτα στο καλάθι?» «Από την ευτυχία του», φώναξε η Βάσο. Η ευτυχία του Νίκου, όπως φάνηκε εκείνη τη στιγμή, περιλάμβανε ένα καθαρό πουκάμισο, ζεστό φαγητό και κάποιον που θυμόταν πότε έλυγε η ασφάλεια του αυτοκινήτου. Ήταν μια πολύ απαιτητική ευτυχία, σχεδόν σαν κατοικίδιο που ήθελε φροντίδα κάθε μέρα. Ο Νίκος έσπρωξε την καρέκλα του προς τα πίσω. «Δεν θα το κάνουμε αυτό μπροστά σε όλους?» «Εσύ το ξεκίνησες μπροστά σε όλους», είπε η Ελένη. «Εγώ τουλάχιστον έχω το θάρρος να λέω τα πράγματα όπως είναι». Το θάρρος συνήθως φαίνεται όταν κάποιος μιλάει πριν στρώσει το τραπέζι, όχι αφού φάει. Ο αδελφός του Νίκου έβηξε για να κρύψει ένα γέλιο. Η Βάσο τον κάρφωσε με το βλέμμα και εκείνος αμέσως ασχολήθηκε με μία ελιά, σαν να είχε μπροστά του δύσκολο οικογενειακό ζήτημα. Η Ελένη δεν ήταν πάντα τόσο ήρεμη. Στα πρώτα χρόνια του γάμου της είχε προσπαθήσει να εξηγεί. Έλεγε στον Νίκο τι την πλήγωνε, τι χρειαζόταν, τι δεν μπορούσε να συνεχίσει να σηκώνει μόνη της. Εκείνος κουνούσε το κεφάλι, υποσχόταν αλλαγές και μετά ξεχνούσε τις υποσχέσεις του πάνω σε μια καρέκλα μαζί με τα ρούχα της προηγούμενης ημέρας. Η Ελένη είχε μεγαλώσει στον Βόλο, σε ένα μικρό σπίτι όπου η μητέρα της κρατούσε κάθε απόδειξη σε ένα κουτί από παλιά μπισκότα. Ο πατέρας της έλεγε πως τα χαρτιά δεν έχουν ψυχή, αλλά η μητέρα της απαντούσε πως τουλάχιστον δεν λένε ψέματα. Η Ελένη το είχε μάθει από μικρή.
Κρατούσε αποδείξεις, συμβόλαια, ημερομηνίες, λογαριασμούς και σημειώσεις. Όχι επειδή δεν εμπιστευόταν τους ανθρώπους, επειδή είχε παρατηρήσει ότι οι άνθρωποι ξεχνούν πολύ εύκολα όσα τους συμφέρει να ξεχάσουν. Είχε σπουδάσει λογιστική και δούλευε από το σπίτι για μικρές επιχειρήσεις. Δεν κέρδιζε τεράστια ποσά, αλλά ήξερε πού πήγαινε κάθε ευρώ. Στο τετράδιό της υπήρχαν γραμμένα τα πάντα. Το κόστος του πετρελαίου, τα κοινόχρηστα, τα σχολικά της ανιψιάς της, ακόμη και οι 3 € και 40 λεπτά που είχε πληρώσει κάποτε για ένα ανταλλακτικό στο καζανάκι. Ο Νίκος τη θεωρούσε υπερβολική. «Έχεις κάνει το σπίτι λογιστήριο», της έλεγε. «Κάποιος πρέπει να ξέρει τι πληρώνουμε». Δεν χάθηκε ο κόσμος για λίγα ευρώ. Συνήθως το έλεγε όταν είχε αγοράσει κάτι που δεν χρειαζόταν. Για τα λίγα ευρώ της Ελένης όμως είχε πάντα πολύ καλή μνήμη. Ο Νίκος εργαζόταν σε εταιρεία διανομών και περνούσε μεγάλο μέρος της ημέρας μέσα στο αυτοκίνητό του. Επέστρεφε σπίτι κουρασμένος, όπως όλοι οι άνθρωποι που έχουν αποφασίσει ότι η κούρασή τους είναι πιο σημαντική από τον άλλον. Η Ελένη δεν αρνιόταν ότι δούλευε, αρνιόταν μόνο την ιδέα ότι η δική του δουλειά τον απαλλάσσει από κάθε ευθύνη στο σπίτι. Εκείνος δεν μαγείρευε, δεν καθάριζε και δεν θυμόταν ποτέ πότε έπρεπε να πληρωθεί κάτι. Όταν του ζητούσε βοήθεια, έλεγε ότι δεν είχε μάθει τέτοια πράγματα από τη μητέρα του. Η Βάσο, που άκουγε συνήθως πίσω από την πόρτα της κουζίνας, συμπλήρωνε. «Ο Νίκος είναι άντρας, δεν γίνεται να ασχολείται με κατσαρόλες και σφουγγαρίσματα». Η Ελένη κάποτε τη ρώτησε αν το πάτωμα αναγνώριζε το φύλλο εκείνου που το καθάριζε. Η Βάσο δεν απάντησε. Από τότε την είχε κατατάξει στους δύσκολους ανθρώπους. Η Βάσο επισκεπτόταν το σπίτι χωρίς να τηλεφωνεί. Έμπαινε κρατώντας σακούλες με πορτοκάλια, μαζευόταν για λίγο στο χολ και μετά ξεκινούσε επιθεώρηση. Κοίταζε τα ράφια, τα μαξιλάρια, το ψυγείο και τις κουρτίνες. Μια φορά είχε σηκώσει το καπάκι από την κατσαρόλα και είχε πει ότι το φαγητό χρειαζόταν περισσότερη ντομάτα. Το φαγητό ήταν φασολάκια. «Δεν θέλω να μπλέκομαι», έλεγε πάντα πριν μπλεχτεί. Ύστερα έλεγε στον Νίκο ότι η Ελένη δεν τον φρόντιζε αρκετά. Του έλεγε πως ένα σπίτι πρέπει να είναι πιο τακτοποιημένο, ενώ το δικό της διαμέρισμα είχε 3 καρέκλες γεμάτες ρούχα, 2 συρτάρια που δεν έκλειναν και ένα ράφι στο μπάνιο γεμάτο άδεια μπουκαλάκια. Η Ελένη είχε ανεχτεί πολλά, όχι από αδυναμία, από υπολογισμό. Ο Νίκος είχε χάσει τη δουλειά του για μερικούς μήνες όταν η εταιρεία του έκλεισε. Η Ελένη είχε καλύψει τα έξοδα του σπιτιού. Είχε πληρώσει τα κοινόχρηστα, τα ψώνια και τις επισκευές. Δεν του το θύμιζε κάθε ημέρα, γιατί δεν ήθελε να μετατρέψει τον γάμο σε λογιστικό έλεγχο. Όταν όμως εκείνος βρήκε ξανά δουλειά, άρχισε να μιλάει σαν να είχε σώσει ο ίδιος ολόκληρη την οικογένεια. «Τώρα θα πάρουμε επιτέλους ανάσα», έλεγε. Η Ελένη ήξερε ότι η ανάσα είχε ήδη πληρωθεί από εκείνη. Απλώς ο Νίκος έφτασε αργότερα και νόμιζε πως την είχε ανακαλύψει. Το σπίτι όπου έμεναν βρισκόταν σε μια ήσυχη γειτονιά της Λάρισσας. Ήταν ένα διαμέρισμα με 2 υπνοδωμάτια, μεγάλο μπαλκόνι και μια παλιά αποθήκη στην πιλωτή. Η πολυκατοικία δεν ήταν καινούρια, αλλά είχε καλό φως και ανοιχτό ορίζοντα. Το καλοκαίρι η Ελένη άπλωνε τα σεντόνια στο μπαλκόνι και έβλεπε τις γλάστρες με τον βασιλικό να μεγαλώνουν. Ο Νίκος έλεγε σε όλους ότι το σπίτι ήταν δικό τους. «Το πήραμε μαζί», τόνιζε. Μόνο που δεν το είχαν πάρει μαζί. Το διαμέρισμα ανήκε στη γιαγιά της Ελένης, την Αργυρό. Η Αργυρό είχε δουλέψει σε εργαστήριο ραπτικής από τα 17 της, είχε μεγαλώσει 2 παιδιά και είχε αγοράσει το σπίτι με τις οικονομίες της. Δεν είχε αφήσει στην Ελένη πλούτη. Της είχε αφήσει ένα διαμέρισμα και μία φράση. «Να μην εξαρτάσαι από κανέναν για τη στέγη σου». Η Ελένη είχε θυμηθεί τη φράση πολλές φορές, ειδικά όταν ο Νίκος άρχισε να τη χρησιμοποιεί σαν φιλοξενούμενη. Η μεταβίβαση είχε γίνει πριν από τον γάμο τους. Το συμβόλαιο ήταν στο όνομα της Ελένης, όπως και η δήλωση ιδιοκτησίας. Ο Νίκος το γνώριζε. Στην αρχή δεν τον ένοιαζε. Τότε έλεγε ότι το σπίτι δεν έχει σημασία επειδή η οικογένεια είναι πάνω από τα χαρτιά. Μετά, όταν άρχισε να μιλάει για το δικό μας ακίνητο, τα χαρτιά ξαφνικά έγιναν αόρατα.
Η Ελένη δεν είχε κρύψει ποτέ την αλήθεια. Απλώς δεν την επαναλάμβανε κάθε φορά που ο Νίκος έλεγε στους συγγενείς του ότι κάποτε θα ανακαινήσουν το σπίτι τους. Είχε κουραστεί να διορθώνει έναν άνθρωπο που απολάμβανε το λάθος του. Το βράδυ της γιορτής, ο Νίκος είχε καλέσει τη μητέρα του, τον αδελφό του, την ξαδέλφη του και έναν παλιό φίλο του. Η Ελένη είχε ρωτήσει αν ήθελε να καλέσει και άλλους. «Όχι, κάτι μικρό», είχε απαντήσει. Το «κάτι μικρό» είχε γίνει τραπέζι για 8 άτομα με 3 διαφορετικά φαγητά και αρκετά γλυκά ώστε να λειτουργήσει το σπίτι ως μικρό ζαχαροπλαστείο. Η Ελένη είχε αγοράσει τα υλικά, είχε μαγειρέψει και είχε πληρώσει την καθαρίστρια της πολυκατοικίας για να της ανοίξει την πόρτα νωρίτερα, επειδή ο Νίκος είχε ξεχάσει το κλειδί μέσα. Στις 6 το απόγευμα, ο Νίκος της είχε πει «Μην κάνεις πολλά, δεν θέλω επίδειξη». Στις 7:30 είχε ρωτήσει γιατί δεν υπήρχε δεύτερη πιατέλα με τυρόπιτες. Η Ελένη δεν είχε απαντήσει. Είχε βάλει στο τραπέζι ψωμί κομμένο σε φέτες και είχε συνεχίσει. Τώρα, μετά την ανακοίνωση, η Βάσο έσκυψε μπροστά. «Εγώ το έλεγα στον Νίκο, δεν γίνεται να συνεχίσει έτσι, έχει δικαίωμα να ξαναφτιάξει τη ζωή του». «Φυσικά», είπε η Ελένη, «αρκεί να θυμάται να πάρει μαζί του και τα προσωπικά του πράγματα». Ο Νίκος την κοίταξε με στενό βλέμμα. «Δεν είναι ώρα για ηρωνίες». «Συμφωνώ, η ανακοίνωση έγινε ήδη. Θέλω να φύγω από αυτό το σπίτι». Η Βάσο έγνεψε αμέσως. «Και πολύ σωστά, δεν θα μείνεις εδώ ούτε λεπτό παραπάνω». Ο Νίκος έδειξε με το χέρι γύρω του. «Δεν θα μείνω, θα πάρουμε τα πράγματά μας και θα φύγουμε». Η Ελένη ακούμπησε κάτω το πιρούνι της. «Θα πάρεις τα πράγματά σου». Η Βάσο τινάχτηκε. «Τι θα πει τα πράγματά του, εδώ μένει τόσα χρόνια». «Τα χρόνια δεν αλλάζουν το όνομα στο συμβόλαιο. Είστε παντρεμένοι». «Ήμασταν». «Αυτό δεν μετατρέπει μια κληρονομιά σε κοινό ακίνητο». Για πρώτη φορά η Βάσο σώπασε. Δεν κράτησε πολύ. Η σιωπή δεν ήταν το δυνατό της σημείο. Ο Νίκος έχει πληρώσει πράγματα εδώ μέσα. Έχει πληρώσει τους μισούς λογαριασμούς τα τελευταία 2 χρόνια. Κάποτε πλήρωσε και μια βρύση. Η βρύση εξακολουθεί να βρίσκεται στην κουζίνα, αν θέλετε να την πάρει. Ο αδελφός του Νίκου χαμήλωσε το κεφάλι. Η ξαδέλφη του έβαλε νερό στο ποτήρι της, παρότι το ποτήρι ήταν ήδη γεμάτο. Ο Νίκος σηκώθηκε. «Δεν θα με διώξεις από το σπίτι μου μπροστά στη μητέρα μου». «Δεν σε διώχνω. Σου ζητώ να πάρεις όσα σου ανήκουν. Όλα εδώ μέσα τα έχουμε αγοράσει μαζί». «Ωραία. Θα τα χωρίσουμε με αποδείξεις». Το πρόσωπό του άλλαξε. Ο Νίκος είχε συνηθίσει σε γενικές κουβέντες. Οι αποδείξεις ήταν πιο δύσκολες. Δεν μπορούσε να τις πείσει να λυγίσουν. Η Βάσο χτύπησε την παλάμη της στο τραπέζι. «Ελένη, μη φέρεσαι σαν ξένη μέσα στο ίδιο σου το σπίτι». «Δεν φέρομαι σαν ξένη, φέρομαι σαν ιδιοκτήτρια». Η λέξη έπεσε ανάμεσα στα πιάτα σαν λογαριασμός που κανείς δεν ήθελε να πληρώσει. Ο Νίκος είχε παρκάρει το αυτοκίνητό του μπροστά στην είσοδο. Τον τελευταίο καιρό το έκανε επίτηδες, ώστε η Ελένη να πρέπει να βγαίνει από την πίσω πόρτα όταν έφερνε ψώνια. Όταν του ζητούσε να το μετακινήσει έλεγε «Δεν είναι δικό σου το πεζοδρόμιο». Η Ελένη δεν απαντούσε. Έβγαζε τα ψώνια μόνη της και τα κουβαλούσε μέχρι τον 2ο όροφο. Οι σακούλες έκοβαν τα δάχτυλά της, αλλά εκείνη συνέχιζε χωρίς να παραπονιέται. Ο Νίκος από το παράθυρο κοιτούσε και κάποτε της είχε πει ότι έκανε πολύ φασαρία με τα κλειδιά. Η πρώτη μεγάλη ρογμή είχε έρθει τον προηγούμενο χειμώνα. Η Ελένη είχε βρει σε ένα σιρτάρι μια εκτύπωση από μεσιτικό γραφείο. Το χαρτί έγραφε ότι το διαμέρισμα μπορούσε να νοικιαστεί για αρκετά χρήματα τον μήνα. Παραόν του υπήρχε σημείωση με το χέρι του Νίκου. «Να το συζητήσουμε μετά τη γιορτή». Η Ελένη είχε κρατήσει τη φωτογραφία του χαρτιού και το είχε βάλει ξανά στη θέση του. Το ίδιο βράδυ το ρώτησε. «Σκέφτεσαι να νοικιάσουμε το σπίτι?» «Το συζητάμε». «Ποιοι το συζητάμε?» «Εγώ και ένας γνωστός. Το σπίτι είναι δικό μου. Είναι και το σπίτι όπου ζούμε. Δεν είναι το ίδιο. Για μένα είναι. Τότε να το αγοράσεις». Η Ελένη τον κοίταξε χωρίς να μιλήσει. Ο Νίκος κατάλαβε ότι είχε ξεπεράσει κάτι, αλλά δεν ήξερε τι.
Οι άνθρωποι που περνούν όλη τους τη ζωή πάνω σε λεπτό πάγο συνήθως θεωρούν ότι ο ήχος κάτω από τα πόδια τους είναι απλώς διακόσμηση. Λίγες ημέρες αργότερα είχε βρει ένα κλειδί μέσα στο γραφείο της. Το κλειδί ήταν δεμένο με μικρό χαρτάκι που έγραφε «Αποθήκη». Δεν ήταν δικό της. Όταν το ρώτησε, ο Νίκος είπε ότι είχε δώσει αντίγραφο σε έναν φίλο του για να αφήσει εκεί μερικά πράγματα. «Χωρίς να με ρωτήσεις. Δεν χρειάζεται να σε ρωτάω για κάθε μικρό θέμα». Η Ελένη κατέβηκε στην αποθήκη. Εκεί υπήρχαν 2 κουτιά με παλιά αντικείμενα, ένα στρώμα τυλιγμένο σε πλαστικό και αρκετές σακούλες με ρούχα. Πάνω σε ένα από τα κουτιά υπήρχε η γραφή της Βάσος. «Για το δωμάτιο όταν θα γίνει δικό μας». Η Ελένη είχε αφήσει το κουτί στη θέση του. Δεν είπε τίποτα. Έβγαλε μόνο το κλειδί από την πόρτα της αποθήκης και το έβαλε στο πορτοφόλι της. Όταν ο Νίκος το ανακάλυψε, έγινε έξαλλος. «Πού είναι το κλειδί?» «Ασφαλές. Δεν έχεις δικαίωμα να κλειδώνεις την αποθήκη». «Έχω το δικαίωμα να κλειδώνω το χώρο μου». «Έχεις αλλάξει πολύ». «Όχι. Απλώς σταμάτησα να εξηγώ τα αυτονόητα». Η δεύτερη ρογμή ήρθε όταν η Βάσο άρχισε να μιλάει για ανακαίνιση. Είχε φέρει έναν τεχνίτη να μετρήσει την κουζίνα χωρίς να ρωτήσει κανέναν. Η Ελένη επέστρεψε από τη δουλειά και βρήκε έναν άγνωστο άντρα να κρατάει μεζούρα δίπλα στο ψυγείο. «Θα κατεβάσουμε αυτόν τον τοίχο», είπε η Βάσο. «Όχι. Μα έχουμε ήδη αποφασίσει». «Ποιοι?» «Εγώ και ο Νίκος». «Τότε μπορείτε να αποφασίσετε πού θα βάλετε τα έπιπλά σας στο δικό σας σπίτι». Ο τεχνίτης κοίταξε το πάτωμα. Ήταν άνθρωπος που είχε δει πολλές οικογενειακές συζητήσεις και ήξερε πως όταν κάποιος αρχίζει να μετράει τοίχους χωρίς άδεια, το πρόβλημα δεν είναι το πλάτος της κουζίνας. Ο Νίκος μπήκε στο δωμάτιο και φώναξε «Μη μιλάς έτσι στη μητέρα μου». «Τότε πες της να μη σχεδιάζει αλλαγές σε ξένη ιδιοκτησία». Η Βάσο άρπαξε την τσάντα της. «Θα το μετανιώσεις». «Το έχω ακούσει. Συνήθως από ανθρώπους που θέλουν να πληρώσω τα σχέδιά τους». Ο Νίκος δεν της μίλησε όλο το βράδυ. Έκλεισε την τηλεόραση με δύναμη, άφησε τα παπούτσια στη μέση του διαδρόμου και πήγε για ύπνο χωρίς να τραβήξει τα σεντόνια. Η Ελένη τα μάζεψε, τα δίπλωσε και τα τοποθέτησε στην άκρη. Δεν είχε σκοπό να αφήσει ούτε τα σεντόνια να εμπλακούν σε μια σχέση που είχε ήδη χάσει τον προσανατολισμό της. Την επόμενη ημέρα ο Νίκος άνοιξε το σιρτάρι της και πήρε τον φάκελο με τα συμβόλαια. Η Ελένη μπήκε στο δωμάτιο τη στιγμή που τον κρατούσε. «Τι κάνεις?» «Ψάχνω τα χαρτιά του σπιτιού». «Γιατί?» «Θέλω να δω τι ισχύει». «Τα έχεις δει πολλές φορές». «Δεν θυμάμαι». «Θυμάσαι την τιμή της καινούριας οθόνης που αγόρασες?» «Δύσκολα ξεχνάς όσα σε ενδιαφέρουν». Ο Νίκος πέταξε τον φάκελο πάνω στο γραφείο. «Δεν μπορείς να με αντιμετωπίζεις σαν επισκέπτη. Οι επισκέπτες συνήθως χτυπούν την πόρτα. Είμαι ο άντρας σου. Μέχρι πριν από λίγο ήσουν. Και τώρα τι είμαι?» Η Ελένη πήρε τον φάκελο. Κάποιος που ανακοίνωσε ότι θέλει να φύγει. Εκείνος περίμενε ότι θα τον σταματούσε, ότι θα φοβόταν τη μοναξιά, τα σχόλια των συγγενών, το κόστος μιας νέας αρχής. Ο Νίκος δεν είχε καταλάβει πως η Ελένη είχε αρχίσει να μετράει αλλιώς τον χρόνο. Δεν υπολόγιζε πλέον πόσα χρόνια είχαν μείνει μαζί. Υπολόγιζε πόσα χρόνια μπορούσε ακόμη να ζήσει χωρίς να απολογείται για κάθε τετραγωνικό μέτρο. Η γιορτή εκείνο το βράδυ είχε στηθεί από τον Νίκο για να δείξει ότι ήταν σημαντικός. Είχε αγοράσει καινούριο πουκάμισο, είχε χτενίσει τα μαλλιά του και είχε αφήσει στο τραπέζι έναν φάκελο με χαρτιά. Τον φάκελο τον είχε δει η Ελένη πριν φτάσουν οι καλεσμένοι. «Τι είναι αυτό?» είχε ρωτήσει. «Κάτι προσωπικό». «Για το διαζύγιο?» «Μην ανακατεύεσαι». «Είμαι η σύζυγος». «Όχι για πολύ». Εκείνη είχε συνεχίσει να γεμίζει τα πιάτα με ρύζι. «Τότε μην ξεχάσεις να πάρεις μαζί σου και το φορτιστή σου». Η ανακοίνωση δεν ήταν αυθόρμητη. Ο Νίκος ήθελε να την πιέσει μπροστά στη μητέρα του. Πίστευε πως αν η Ελένη ντρεπόταν αρκετά θα υποχωρούσε. Είχε ακόμη ετοιμάσει τη Βάσο να τον υποστηρίξει. Η Βάσο είχε περάσει όλη την προηγούμενη εβδομάδα λέγοντας στο γιο της
Μίλησέ της μπροστά σε κόσμο. Μόνη της θα κάνει την έξυπνη. Η Βάσο είχε απόλυτη εμπιστοσύνη στη δύναμη του πλήθους. Ήταν η ίδια γυναίκα που δεν μπορούσε να διαλέξει κουρτίνες χωρίς να ρωτήσει 3 γειτόνισσες, αλλά πίστευε ότι μπορούσε να αποφασίσει για την περιουσία άλλου ανθρώπου με τη φωνή της. Ο Νίκος ξανακάθισε, αλλά δεν άγγιξε το φαγητό. «Θέλω να ξέρουν όλοι ότι δεν έχω τίποτα να κρύψω». «Αυτό συνήθως το λένε άνθρωποι που έχουν φέρει φάκελο», παρατήρησε η Ελένη. «Θα χωρίσουμε τα πάντα δίκαια». «Ωραία. Το σπίτι, τα έπιπλα, το αυτοκίνητο». «Το αυτοκίνητο είναι στο όνομά σου. Το πλήρωνα εγώ. Και το σπίτι είναι στο όνομά μου. Το πληρώσαμε μαζί». «Όχι». Η απάντηση βγήκε ήρεμη, καθαρή και μικρή. Ακριβώς γι' αυτό ενόχλησε περισσότερο από φωνή. Ο Νίκος χτύπησε την παλάμη του στο τραπέζι. «Μη λες ψέματα». Η Ελένη δεν κουνήθηκε. «Δεν λέω. Όλα τα χρόνια που μέναμε εδώ, εγώ πλήρωνα. Τους λογαριασμούς σου. Και τις επισκευές. 3. Τις περισσότερες. 1 πόρτα, 1 θερμοσύφωνο και τη βρύση που θέλεις να πάρεις μαζί σου. Έχω βάλει χρήματα σε αυτό το σπίτι. Έχεις πληρώσει έξοδα διαμονής. Δεν έχεις αγοράσει ιδιοκτησία». Η Βάσο σηκώθηκε τόσο απότομα που η καρέκλα της έσυρε πάνω στο πάτωμα. «Αρκετά. Το παιδί μου δεν θα φύγει στον δρόμο». «Δεν του ζήτησα να φύγει στον δρόμο, του ζήτησα να φύγει από το διαμέρισμά μου. Το διαμέρισμα είναι της οικογένειας. Η οικογένεια δεν είναι όνομα σε συμβόλαιο. Εμείς είμαστε οικογένεια. Ήσασταν καλεσμένοι στο τραπέζι, δεν γίνατε ιδιοκτήτες επειδή φάγατε γεμιστά». Ο αδελφός του Νίκου κοίταξε την Κιατέλα. Τα γεμιστά είχαν ξαφνικά πάρει θέση μάρτυρα. Η Βάσο άρχισε να μιλάει πιο δυνατά. «Εσύ πάντα ήσουν υπολογίστρια. Από την αρχή ήθελες να κρατήσεις τον Νίκο κάτω από τον έλεγχό σου. Αν ήθελα να τον ελέγχω, θα του έδινα λίστα για τα ψώνια. Δεν του έδωσα ποτέ. Γι' αυτό αγοράζει 3 κιλά πατάτες και ξεχνάει το ψωμί. Δεν έχεις καρδιά». «Έχω. Απλώς δεν τη χρησιμοποιώ για να αποφασίζω ποιος έχει δικαίωμα να μένει στο σπίτι μου». Ο Νίκος έσκυψε προς το μέρος της. «Θα το πληρώσεις αυτό». Η Ελένη τον κοίταξε. «Το πλήρωνα ήδη, γι' αυτό τελειώνει». Αυτό ήταν το σημείο που η γιορτή τελείωσε πραγματικά. Όχι όταν ανακοινώθηκε το διαζύγιο, εκείνο ήταν απλώς η πρόσκληση. Η αλήθεια για το σπίτι ήταν το άδειασμα της αίθουσας. Η Βάσο άρπαξε τον φάκελο από το τραπέζι. «Θα το δούμε αυτό. Δεν μπορείς να τον διώξεις έτσι. Μπορείτε να το δείτε με δικηγόρο». «Δεν θα μου μιλάς εμένα για δικηγόρους». «Τότε μιλήστε με το συμβόλαιο. Είναι πιο ψύχρεμο». Ο Νίκος πήρε τον φάκελο από τα χέρια της μητέρας του και τον άνοιξε. Μέσα υπήρχαν φωτοτυπίες, η πράξη μεταβίβασης, οι δηλώσεις, οι αποδείξεις των φόρων και ένα έγγραφο από το γραφείο του συμβολεογράφου. Όλα έδειχναν το ίδιο πράγμα. Το διαμέρισμα ανήκε στην Ελένη. Ο Νίκος διάβαζε τις σελίδες ξανά και ξανά, σαν να περίμενε να αλλάξει γνώμη το χαρτί από αμηχανία. «Αυτό δεν σημαίνει τίποτα», είπε τελικά. «Σημαίνει ακριβώς αυτό που γράφει. Η γιαγιά σου το έδωσε για εμάς. Η γιαγιά μου το έδωσε σε μένα. Ήμασταν παντρεμένοι. Και πάλι το συμβόλαιο γράφει το όνομά μου». Η Βάσο πλησίασε το γιο της. «Νικό, μην υπογράφεις τίποτα. Πρέπει να μιλήσουμε με κάποιον». «Δεν θα υπογράψω τίποτα», είπε εκείνος. Η Ελένη πήρε από την τσάντα της ένα δεύτερο χαρτί και το άφησε δίπλα στα πιάτα. «Δεν χρειάζεται να υπογράψεις. Το διαμέρισμα δεν είναι κοινό». Ο Νίκος κοίταξε το χαρτί. «Τι είναι αυτό?» «Η ειδοποίηση ότι πρέπει να παραδώσεις τα κλειδιά και να απομακρύνεις τα προσωπικά σου πράγματα μέσα σε λίγες ημέρες». Η Βάσο άνοιξε το στόμα της. «Μέσα σε λίγες ημέρες?» «Ήθελα να είμαι γενναιόδωρη». «Είσαι απάνθρωπη». «Όχι, απλώς έχω ήδη πληρώσει τον επόμενο μήνα». Ο Νίκος σηκώθηκε ξανά. Αυτή τη φορά δεν είχε το ύφος ανθρώπου που ανακοινώνει το τέλος ενός γάμου. Είχε το ύφος ανθρώπου που μόλις έμαθε ότι το σιρτάρι με τα γλυκά είναι κλειδωμένο. «Δεν θα φύγω». «Θα φύγεις». «Δεν μπορείς να με πετάξεις έξω». «Δεν σε πέταξα. Εσύ είπες ότι θέλεις διαζύγιο και να φύγεις από τη ζωή μου. Το σπίτι είναι μέρος της ζωής μου.
Δεν χρειάζεται να το πάρεις μαζί σου. Έχω δικαιώματα. Βεβαίως, θα τα εξετάσουν οι αρμόδιοι. Θα ζητήσω το μερίδιό μου. Ζήτησέ το. Έχω πληρώσει τόσα χρόνια. Κράτησα όλες τις αποδείξεις. Η φράση αυτή τον σταμάτησε. Η Ελένη είχε πράγματι κρατήσει όλες τις αποδείξεις σε ένα μεγάλο κουτί τακτοποιημένες ανά έτος. Είχε τις αποδείξεις για το ψυγείο, το πλυντήριο, τα έπιπλα, τις επισκευές, τα κοινόχρηστα και τους λογαριασμούς. Είχε ακόμη και τις αποδείξεις από τα υλικά που είχε αγοράσει ο Νίκος για μια υποτιθέμενη επισκευή στο μπάνιο, η οποία τελικά δεν είχε γίνει ποτέ. Τα υλικά είχαν μείνει στην αποθήκη και τα είχε πάρει η Βάσο για το σπίτι της. Η Ελένη δεν είχε κάνει φασαρία τότε. Είχε απλώς σημειώσει την ημερομηνία. Ο Νίκος κάθισε πάλι. «Δεν περίμενα να το πας τόσο μακριά. Εσύ το πήγες στο γιορτινό τραπέζι. Ήθελα να σε συνεφέρω. Με το διαζύγιο. Ήθελα να καταλάβεις ότι δεν μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις». Αυτό ακριβώς κατάλαβα. Η Βάσο άρχισε να μαζεύει τα πράγματά της. Έβαλε στην τσάντα της 2 γλυκά χωρίς να ρωτήσει. Η Ελένη την είδε, αλλά δεν είπε τίποτα. Τα γλυκά ήταν μικρό τίμημα για την ησυχία που ερχόταν. Η ξαδέλφη του Νίκου σηκώθηκε και φόρεσε το παλτό της. «Να βοηθήσουμε κάπου?» «Όχι», είπε η Ελένη. «Τα πιάτα θα τα πλύνω αύριο». Ο Νίκος την κοίταξε με δυσπιστία. «Τόσο απλά. Τι περίμενες, να αφήσω τα πιάτα άπλυτα για να αποδείξω ότι πονάω? Ήμασταν μαζί τόσα χρόνια. Το ξέρω. Δεν νιώθεις τίποτα?» «Νιώθω ανακούφιση. Είναι πολύ ήσυχο συναίσθημα». Η φράση του έκοψε τη δύναμη. Η Βάσο έβαλε το παλτό της πιο γρήγορα. «Ο Νίκος έχει κάνει θυσίες για σένα. Κι εγώ για εκείνον. Εσύ είχες το σπίτι. Είχα το σπίτι και το κράτησα όρθιο. Δεν θα βρεις εύκολα άλλον άντρα σαν τον Νίκο. Αυτό ελπίζω». Ο αδελφός του Νίκου άφησε πάνω στο τραπέζι ένα χαρτονόμισμα. «Για τα φαγητά», είπε. Η Ελένη το κοίταξε. «Δεν χρειάζεται. Είναι το ελάχιστο. Τότε αφήστε το για τα γλυκά που πήρε η μητέρα σας». Η Βάσο γύρισε απότομα. «Δεν πήρα τίποτα. Έχετε 2 στο κάτω μέρος της τσάντας σας». Η Βάσο έμεινε ακίνητη. Για μια στιγμή φάνηκε να σκέφτεται αν μπορούσε να αρνηθεί την ύπαρξη των γλυκών. Μετά έκλεισε την τσάντα. «Δεν θα πέσω στο επίπεδό σου. Είναι δύσκολο. Τα γλυκά είναι χαμηλά στην τσάντα». Ο αδελφός του Νίκου έσκυψε και έβηξε ξανά. Αυτή τη φορά κανείς δεν τον πίστεψε. Οι καλεσμένοι έφυγαν ένας-ένας. Η Βάσο κατέβηκε τις σκάλες φωνάζοντας ότι θα μιλήσει με όλους. Ο Νίκος έμεινε στο χολ, μπροστά στη μεταλλική κρεμάστρα. Είχε ακόμη πάνω της στο παλτό του μια τσάντα με ρούχα και ένα ζευγάρι παπούτσια. «Δεν έχω που να πάω», είπε. Η Ελένη μάζεψε τα πιάτα από το τραπέζι. «Έχεις τη μητέρα σου. Δεν μπορώ να πάω εκεί». «Γιατί?» «Δεν χωράω. Το σπίτι της είναι μεγαλύτερο από όσο νομίζεις. Απλώς είναι γεμάτο αντικείμενα που κανείς δεν χρησιμοποιεί. Δεν θα με αφήσει». «Θα σε αφήσει, ειδικά αν της πεις ότι το σπίτι σου δεν είναι δικό σου». Ο Νίκος την κοίταξε με θυμό. «Με κοροϊδεύεις?» «Όχι, σου δίνω πρακτική λύση. Δεν θέλω να φύγω έτσι». «Πώς ήθελες να φύγεις, με κορδέλα στην πόρτα?» «Ήθελα να έχω χρόνο». «Είχες χρόνο». Εκείνος άρχισε να περπατάει πάνω κάτω στο χολ. Οι κινήσεις του γέμισαν τον χώρο, αλλά δεν άλλαξαν τίποτα. Η Ελένη έπλαινε τα πιάτα στην κουζίνα. Το νερό έτρεχε, τα πιάτα στιβάζονταν και ο γάμος τους τελείωνε με τον πιο πρακτικό τρόπο. Κάποιος έπρεπε να καθαρίσει μετά τους καλεσμένους. «Τι θα πεις στους άλλους?» ρώτησε ο Νίκος. «Την αλήθεια». «Ποια αλήθεια?» «Ότι ζήτησες διαζύγιο και έμαθες πως το σπίτι δεν είναι δικό σου. Θα με κάνεις ρεζίλη. Δεν χρειάζεσαι βοήθεια γι' αυτό». Ο Νίκος πήγε προς την πόρτα, αλλά σταμάτησε. «Δεν έχεις δικαίωμα να κρατήσεις όλα τα έπιπλα». «Select. Το τραπέζι το πλήρωσα εγώ. Έχω την απόδειξη, είναι δικό σου. Η τηλεόραση, δική μου, την αγόρασα όταν δεν είχες δουλειά. Ο καναπές, μισός δικός σου, μισός δικός μου, σύμφωνα με την απόδειξη». «Πώς γίνεται να είναι μισός καναπές?»
με τον ίδιο τρόπο που ήταν μισή η δική σου συμμετοχή στο σπίτι, στα λόγια. Ο Νίκος κοίταξε τον καναπέ. Ήταν μεγάλος, γκρι και λίγο βουλιαγμένος στη μέση. Είχε φιλοξενήσει ατελείωτες ώρες από τη ζωή τους. Ο Νίκος είχε καθίσει εκεί για να δει αγώνες, να κοιμηθεί τα απογεύματα και να αφήσει ψίχουλα. Η Ελένη είχε καθίσει εκεί για να διπλώσει ρούχα, να απαντήσει σε τηλεφωνήματα και να περιμένει να γίνει ο άντρας της, κάποιος που δεν χρειαζόταν υπενθύμηση για τα βασικά. «Δεν θα χωρίσουμε τον καναπέ», είπε ο Νίκος. «Συμφωνώ, θα τον πάρεις ολόκληρο». «Δεν τον θέλω». «Τότε θα μείνει». «Θέλω το μερίδιό μου σε χρήματα». «Θα μιλήσεις με τον δικηγόρο σου». «Δεν έχω δικηγόρο». «Τώρα είναι καλή στιγμή να αποκτήσεις. Πάντα είσαι τόσο ψυχρή». «Όχι, μερικές φορές είμαι και κουρασμένη». Το επόμενο πρωί η Ελένη ξύπνησε νωρίς. Για πρώτη φορά μετά από μήνες δεν άκουσε τον Νίκο να ανοίγει και να κλείνει τα ντουλάπια ψάχνοντας κάτι που βρισκόταν μπροστά του. Το σπίτι ήταν ήσυχο. Από το μπαλκόνι έμπαινε φως και ο Βασιλικός χρειαζόταν νερό. Ο Νίκος κοιμόταν στον καναπέ. Είχε περάσει τη νύχτα εκεί επειδή αρνήθηκε να φύγει χωρίς να βρει λύση. Η Ελένη δεν τον ξύπνησε. Έφτιαξε καφέ, πότισε τα φυτά και έβαλε στο τραπέζι ένα χαρτί με τα πράγματά του που έπρεπε να μαζέψει. Όταν σηκώθηκε, βρήκε τη λίστα. «Αυτό είναι γελίο. Είναι οργανωμένο. Έχεις γράψει ακόμη και τις πετσέτες. Για να μην χαθεί καμία. Θα μετρήσεις και τα κουτάλια?» «Όχι, τα κουτάλια είναι δικά μου». «Γιατί?» «Τα αγόρασα εγώ». Ο Νίκος άνοιξε το ντουλάπι και κοίταξε τα κουτάλια. «Δεν γίνεται να χωρίζουμε έτσι. Εσύ ήθελες διαζύγιο. Το διαζύγιο έχει λεπτομέρειες. Δεν θέλω να πάρω τα πράγματά μου σαν να είμαι φιλοξενούμενος. Οι φιλοξενούμενοι δεν έχουν δικό του σιρτάρι με κάλτσες». «Τότε σαν τι?» «Σαν πρώην σύζυγος που μαζεύει όσα του ανήκουν». Εκείνη την ημέρα ο Νίκος τηλεφώνησε στη Βάσο. Η συζήτηση ακούστηκε από την κουζίνα, επειδή εκείνος μιλούσε δυνατά όταν ήθελε να φαίνεται ότι έχει δίκιο. «Δεν μπορώ να μείνω εδώ». Η φωνή της Βάσος ακούστηκε από το ακουστικό σαν καπάκι κατσαρόλας που χτυπάει πάνω σε μάτι κουζίνας. «Πώς δεν μπορείς, είναι το σπίτι σου». «Δεν είναι. Μην επηρεάζεσαι από αυτά που λέει. Υπάρχει συμβόλαιο. Τα συμβόλαια αλλάζουν. Δεν αλλάζουν επειδή το θέλουμε. Έλα εδώ». «Δεν χωράω. Θα βολευτείς». «Πού?» Ακολούθησε σιωπή. Η Ελένη άνοιξε το ψυγείο και πήρε το βάζο με τις ελιές. Δεν ήθελε να ακούσει, αλλά η οικογένεια του Νίκου είχε πάντα τον τρόπο να μετατρέπει κάθε τοίχο σε λεπτό χαρτί. «Στο δωμάτιο θα βάλω τα πράγματά σου», είπε η Βάσο. «Το δωμάτιο είναι γεμάτο. Θα μετακινήσω μερικά πράγματα». «Ποια?» «Τα κουτιά». «Ποια κουτιά?» Η Ελένη κατάλαβε αμέσως. Τα κουτιά της αποθήκης είχαν φτάσει στη Βάσο χωρίς να το ξέρει. «Τα κουτιά με τα πράγματα για το σπίτι», είπε εκείνη από το τηλέφωνο. «Ποιο σπίτι?» Η φωνή του Νίκου άλλαξε. Δεν ήταν πλέον θυμωμένος με την Ελένη. Ήταν θυμωμένος επειδή η μητέρα του είχε ήδη σχεδιάσει τη ζωή του χωρίς να προβλέψει πού θα καθίσει. «Μη φωνάζεις», είπε η Βάσο. «Εσύ μου έλεγες να φύγω». «Να φύγεις από εκεί, όχι να έρθεις εδώ και να μου γεμίσεις το δωμάτιο». «Δεν έχεις χώρο για μένα». «Έχω χώρο, αλλά όχι για όλα αυτά. Είναι δικά μου. Τα πήρα για την ανακαίνιση. Χωρίς να με ρωτήσεις. Θα τα χρησιμοποιούσαμε στο σπίτι». Η Ελένη χαμογέλασε μόνη της. Η Βάσο είχε βάλει το χέρι της στο σπίτι της Ελένης, αλλά τώρα ανακάλυπτε ότι το δωμάτιό της δεν ήταν αποθήκη για τις αποφάσεις κανενός. Ο Νίκος έκλεισε το τηλέφωνο. «Η μητέρα μου δεν μπορεί να με φιλοξενήσει. Το περίμενα. Δεν σε νοιάζει?» «Με νοιάζει να φύγουν τα πράγματά σου στην ώρα τους. Δεν είμαι άστεγος. Δεν είπα κάτι τέτοιο». «Το υπονοείς». «Υπονοώ ότι χρειάζεσαι άλλο χώρο». «Θα νοικιάσω». «Καλή ιδέα». Ο Νίκος την κοίταξε καχύποπτα. «Τόσο εύκολα? Τι θέλεις να πω, ότι απαγορεύεται?» «Δεν θα πληρώνω για να μείνω μόνος μου».
Τόσα χρόνια πλήρωνες για να μένεις με μένα. Τώρα θα μάθεις τουλάχιστον τι περιλαμβάνει η υπηρεσία. Ο Νίκος βρήκε προσωρινά ένα μικρό διαμέρισμα στην άλλη άκρη της πόλης. Είχε ένα δωμάτιο, μια στενή κουζίνα και ένα μπαλκόνι που έβλεπε σε τοίχο. Το μηνιαίο ποσό τον έκανε να χλωμιάσει. «Για τόσα χρήματα», είπε. «Έχει και παράθυρο», απάντησε η Ελένη. «Δεν είναι αστείο. Ούτε η αγορά κατοικίας». Εκείνος προσπάθησε να παρουσιάσει την κατάσταση στους γνωστούς του σαν μια άδικη έξωση. Έλεγε ότι η Ελένη τον είχε εξαπατήσει, ότι είχε κρύψει την πραγματική κατάσταση του σπιτιού και ότι τώρα τον πετούσε έξω χωρίς λόγο. Όμως, κάποιος από τους καλεσμένους της γιορτής είχε φωτογραφίσει το φάκελο, όχι από κακία, αλλά επειδή η Βάσο τον είχε αφήσει ανοιχτό πάνω στο τραπέζι και όλοι είχαν καταλάβει πως η βραδιά θα γινόταν συζήτηση για αρκετές ημέρες. Έτσι, οι άνθρωποι έμαθαν την αλήθεια αρκετά γρήγορα. Το διαμέρισμα ήταν της Ελένης. Δεν το είχε κρύψει. Ο Νίκος απλώς είχε μιλήσει τόσο πολύ, ώστε όλοι είχαν συνηθίσει να ακούν τη δική του εκδοχή. Η Βάσο τηλεφώνησε στην Ελένη το απόγευμα. «Δεν περίμενα τέτοια συμπεριφορά από εσένα. Ούτε εγώ περίμενα ανακοίνωση διαζυγίου ανάμεσα στις γεμιστές ντομάτες. Ο Νίκος είναι καταρακωμένος. Έχει ακόμη τα πράγματά του. Δεν έχει σπίτι. Έχει νοικιάσει. Είναι μικρό. Και το δικό μου ήταν μεγάλο. Γι' αυτό ήθελε να το κρατήσει. Δεν είσαι καθόλου ευαίσθητη. Είμαι αρκετά ευαίσθητη ώστε να μην διώχνω ανθρώπους που δεν έχουν που να πάνε. Αλλά ο Νίκος έχει που να πάει. Εσύ τον έφερες σε αυτή την κατάσταση». «Όχι». Εκείνος ζήτησε διαζύγιο μπροστά σε όλους. Το είπε πάνω στα νεύρα του. Τα νεύρα του είχαν προσκληθεί μαζί με όλους τους καλεσμένους. Η Βάσο πήρε ανάσα. «Θα το μετανιώσεις». «Μπορεί, αλλά θα το μετανιώσω στο δικό μου σπίτι». Η Ελένη έκλεισε το τηλέφωνο και κοίταξε την κουζίνα. Τα πιάτα είχαν πλυθεί, το τραπέζι είχε καθαριστεί και τα γλυκά είχαν τελειώσει. Στο ψυγείο είχε μείνει ένα μικρό ταψί με φαγητό. Για πρώτη φορά δεν χρειάστηκε να υπολογίσει αν έπρεπε να κρατήσει μερίδα για τον Νίκο. Το ίδιο βράδυ ο Νίκος επέστρεψε για να πάρει τα τελευταία του πράγματα. Είχε μαζί του 2 μεγάλες σακούλες και μια έκφραση ανθρώπου που έπρεπε να μεταφέρει τη ζωή του σε συσκευασίες. Η Ελένη του άνοιξε την πόρτα. «Έχεις μισή ώρα. Δεν χρειάζεται να μετράς. Με βοηθάει να ξέρω πότε τελειώνει κάτι». Εκείνος μπήκε στο υπνοδωμάτιο. Άνοιξε την ντουλάπα και άρχισε να βάζει ρούχα στις σακούλες. Πήρε το μπλε πουκάμισο, το γκρι παντελόνι, 2 ζευγάρια παπούτσια και ένα μπουφάν. «Το κασκόλ μου πού είναι?» «Στο πάνω ράφι». «Το κασκόλ που μου πήρες εσύ?» «Είναι δώρο». «Άρα δικό μου?» «Ναι». «Δεν θα το πάρεις πίσω?» «Δεν επιστρέφω δώρα, ακόμη και όταν επιστρέφω ανθρώπους». Ο Νίκος σταμάτησε. «Πάντα πρέπει να έχεις την τελευταία λέξη?» «Όχι, απλώς συνήθως είναι η πιο καθαρή». Στο σιρτάρι του μπάνιου βρήκε 3 μικρά μπουκαλάκια, ένα χτένι και μια παλιά πετσέτα. «Αυτή η πετσέτα είναι δική μου. Πάρ' την. Είναι καλή. Γι' αυτό την αφήνω». Δεν χρειάζεται να είσαι τόσο ειρωνική. Δεν χρειάζεται να ξεχωρίζεις μια πετσέτα σαν να είναι οικογενειακό κοιμήλιο. Στην αποθήκη βρήκε τα κουτιά που είχε αφήσει η Βάσο. Τα πήρε ένα-ένα. Στο τελευταίο υπήρχαν σχέδια για την κουζίνα και ένας κατάλογος με υλικά. Ο Νίκος τα κοίταξε. «Η μητέρα μου τα αγόρασε αυτά για το σπίτι». «Το ξέρω». «Εσύ δεν ήθελες να κάνεις ανακαίνιση?» «Δεν ήθελα να κάνει ανακαίνιση η μητέρα σου». «Θα μπορούσαμε να το είχαμε κάνει». «Θα μπορούσατε, αν είχατε ακίνητο». Ο Νίκος έκλεισε το κουτί. «Δεν σε αναγνωρίζω». «Με αναγνωρίζεις, απλώς τώρα δεν σε εξυπηρετώ». Πριν φύγει, στάθηκε στην πόρτα του σαλονιού. Κοίταξε τον καναπέ, την τηλεόραση, το τραπέζι, τις γλάστρες στο μπαλκόνι. Όλα ήταν στη θέση τους, αλλά τίποτα δεν του ανήκε πραγματικά. Είχε μπερδέψει τη συνήθεια με την ιδιοκτησία, όπως μπερδεύουν μερικοί άνθρωποι την οικειότητα με την άδεια. «Δεν θα με διεκδικήσεις?» ρώτησε.
Η Ελένη ακούμπησε στο τραπέζι το τελευταίο κουτί. «Εσύ ζήτησες να φύγεις». «Μπορεί να άλλαξα γνώμη». «Η γνώμη αλλάζει, τα συμβόλαια όχι τόσο εύκολα. Μπορούμε να ξαναμιλήσουμε». «Για το διαζύγιο ναι, για την επιστροφή σου όχι. Τόσα χρόνια δεν σημαίνουν τίποτα. Σημαίνουν ότι έμαθα πολλά. Για μένα. Για μένα». «Και τι έμαθες?» Η Ελένη πήρε τα κλειδιά του διαμερίσματος από το τραπεζάκι. Ότι η στέγη είναι πιο σταθερή όταν δεν την κρατάει κάποιος άλλος πάνω από το κεφάλι σου. Ο Νίκος έφυγε χωρίς άλλη λέξη. Η πόρτα έκλεισε ήσυχα. Η Ελένη δεν αισθάνθηκε νίκη. Η νίκη ήταν για ανθρώπους που περιμένουν χειροκρότημα. Εκείνη αισθάνθηκε χώρο. Τις επόμενες ημέρες έβγαλε από το σπίτι όσα πράγματα είχε αγοράσει η Βάσο για την υποτιθέμενη ανακαίνιση. Τα φόρτωσε σε ένα μικρό φορτηγό και τα έστειλε στο διαμέρισμα του Νίκου. Μαζί έστειλε και μια σακούλα με τα 2 γλυκά που είχε πάρει η Βάσο. Η Βάσο τηλεφώνησε αμέσως. «Γιατί μου έστειλες τα γλυκά?» «Ήταν δικά σας». «Δεν τα θέλω». «Τότε μπορείτε να τα επιστρέψετε». «Δεν θα κάνω διαδρομή για 2 γλυκά». Τώρα καταλαβαίνετε πόσο πολύτιμα ήταν. Η Βάσο έκλεισε το τηλέφωνο. Ο Νίκος από την άλλη τηλεφώνησε την επόμενη εβδομάδα για να ρωτήσει αν μπορούσε να κρατήσει το κλειδί της αποθήκης. «Όχι», είπε η Ελένη, «έχω πράγματα εκεί». «Τα πήρες όλα». «Μπορεί να ξέχασα κάτι». «Ξέχασες πολλά, αλλά όχι στην αποθήκη». «Θέλω να ελέγξω». «Δεν χρειάζεται. Και αν υπάρχει κάτι δικό μου?» «Θα σου το στείλω». «Δεν θα μπω ούτε για 5 λεπτά». «Όχι». «Μα κάποτε ήταν και δικό μου σπίτι. Κάποτε ήσουν και σύζυγός μου». Η σιωπή του κράτησε περισσότερο από τις προηγούμενες. Ίσως επειδή αυτή τη φορά κατάλαβε ότι η Ελένη δεν άφηνε πόρτα ανοιχτή για παρεξήγηση. Η διαδικασία του διαζυγίου προχώρησε χωρίς μεγάλες καθυστερήσεις. Ο Νίκος προσπάθησε να ζητήσει μέρος της αξίας του διαμερίσματος, αλλά τα έγγραφα ήταν ξεκάθαρα. Οι λογαριασμοί και οι κοινές αγορές εξετάστηκαν. Όσα είχαν αγοραστεί από κοινού μοιράστηκαν ή υπολογίστηκαν. Η Ελένη δεν κράτησε τίποτα που δεν της ανήκε. Αυτό ενόχλησε τον Νίκο ακόμη περισσότερο. Αν εκείνη είχε αρπάξει τα πάντα, θα μπορούσε να παρουσιαστεί ως αδικημένος. Όμως η Ελένη μοίρασε τα πράγματα με ακρίβεια. Εκείνος πήρε το τραπέζι, το μισό σερβίτσιο, την τηλεόραση που είχε αγοράσει ο ίδιος, τον καναπέ και τα προσωπικά του αντικείμενα. Εκείνη κράτησε το σπίτι, τα έπιπλα που είχε πληρώσει και την ησυχία της. Η Βάσο συνέχισε να λέει ότι η Ελένη είχε σχεδιάσει τα πάντα από πριν. Η αλήθεια ήταν πιο απλή. Η Ελένη δεν είχε σχεδιάσει το διαζύγιο. Είχε σχεδιάσει τη ζωή της έτσι ώστε αν κάποτε ερχόταν να μην την πάρει μαζί του. Μετά από 1 μήνα ο Νίκος εμφανίστηκε στην πολυκατοικία. Η Ελένη τον είδε από το μπαλκόνι να στέκεται στην είσοδο και να κοιτάζει προς τα πάνω. Κρατούσε έναν φάκελο και φορούσε το ίδιο μπλε πουκάμισο που είχε πάρει μαζί του. Εκείνη κατέβηκε. «Τι θέλεις?» «Να μιλήσουμε». «Μίλα». «Η μητέρα μου λέει ότι πρέπει να βρούμε μια λύση. Η μητέρα σου προτείνει λύσεις για το σπίτι μου από τότε που με γνώρισε. Δεν θέλει να είμαι σε αυτή την κατάσταση. Τότε να σε φιλοξενήσει. Δεν είναι τόσο απλό. Συνήθως αυτό σημαίνει ότι η λύση είναι εύκολη, αλλά κανείς δεν θέλει να την αναλάβει». Ο Νίκος κοίταξε την είσοδο. «Θέλω να ξαναμπω για λίγο». «Για ποιο λόγο?» «Να πάρω κάτι». «Τι?» «Ένα βιβλίο». «Ποιο βιβλίο?» «Δεν θυμάμαι». «Τότε δεν είναι επίγον». «Ελένη, μη με κάνεις να σε παρακαλάω». «Δεν σε κάνω τίποτα, απλώς δεν έχω λόγο να σε βάλω μέσα. Ήμουν ο άντρας σου. Και τώρα είσαι ο άνθρωπος που ανακοίνωσε ότι θέλει να φύγει». Δεν ήθελα να τελειώσουν όλα έτσι. Έπρεπε να το σκεφτείς πριν σηκώσεις το ποτήρι. Το έκανα επειδή ήμουν θυμωμένος. Ο θυμός σου είχε προσκληθεί στο τραπέζι όπως σου είπα. Εκείνος έσφιξε τον φάκελο. «Δεν μπορείς να είσαι πάντα τόσο ήρεμη». «Μπορώ. Είναι φθηνότερο από το να πληρώνω κάποιον να φωνάζει για μένα». «Δεν σε νοιάζει καθόλου τι περάσαμε?» «Με νοιάζει, γι' αυτό δεν θέλω να το ξαναπεράσω». Ο Νίκος κατέβασε το βλέμμα. Για πρώτη φορά δεν είχε απάντηση έτοιμη.
Όχι επειδή κατάλαβε ξαφνικά τα πάντα, αλλά επειδή δεν υπήρχε κοινό στο οποίο να παίξει τον αδικημένο. Η είσοδος της πολυκατοικίας είχε μόνο ένα παλιό φυτό και έναν πίνακα ανακοινώσεων με απλήρωτα κοινόχρηστα. Κανένα από τα δύο δεν εντυπωσιαζόταν. «Το διαμέρισμα φαίνεται άδειο χωρίς εμένα», είπε. «Είναι πιο τακτοποιημένο». Δεν εννοούσα αυτό. Το κατάλαβα. «Δεν θα μου δώσεις άλλη ευκαιρία?» «Σου έδωσα πολλές. Τις χρησιμοποίησες για να ζητήσεις κι άλλες». Ο Νίκος έμεινε για λίγο σιωπηλός. «Το βράδυ της γιορτής νόμιζα ότι θα με σταματούσες». «Το ξέρω». «Γιατί?» «Επειδή είχες μάθει να σε σταματούν οι άλλοι πριν αναλάβεις το αποτέλεσμα των πράξεών σου». «Και τώρα?» «Τώρα θα το αναλάβεις». Η Ελένη ανέβηκε ξανά στο διαμέρισμα. Δεν κοίταξε πίσω, δεν χρειαζόταν. Όταν κάποιος έχει φύγει από τη ζωή σου, δεν πρέπει να ελέγχεις κάθε λίγο αν επέστρεψε από συνήθεια. Το επόμενο Σαββατοκύριακο έβαψε μόνη της τον τοίχο της κουζίνας. Διάλεξε ένα απαλό χρώμα που της άρεσε, χωρίς να ρωτήσει τη Βάσο, τον Νίκο ή τον τεχνίτη με τη μεζούρα. Αγόρασε 2 καινούριες λάστρες, ένα ζωτιστικό και ένα μικρό τραπέζι για το μπαλκόνι. Στο ράφι της κουζίνας έβαλε το κουτί από τα παλιά μπισκότα της μητέρας της, γεμάτο αποδείξεις. Δεν ήταν ιδιαίτερα όμορφο, αλλά είχε ιστορία. Η Ελένη το κοίταξε και χαμογέλασε. Η Αργυρό είχε δίκιο. Η στέγη δεν έπρεπε να εξαρτάται από κανέναν. Μερικές εβδομάδες αργότερα η Βάσο τη συνάντησε στην αγορά. Κρατούσε μια σακούλα με λαχανικά και είχε το πρόσωπο ανθρώπου που είχε αποφασίσει να κάνει ειρήνη χωρίς να ζητήσει συγγνώμη. «Ο Νίκος δυσκολεύεται», είπε. «Το φαντάζομαι. Το σπίτι του είναι μικρό. Το ξέρω. Δεν έχει μπαλκόνι της προκοπής. Δεν είναι εύκολο να βρει κανείς όλα όσα είχε. Εσύ έχεις μείνει πολύ άνετα. Έμεινα στο σπίτι μου. Θα μπορούσες να τον βοηθήσεις. Τον βοήθησα για χρόνια. Δεν μιλάω για χρήματα. Ούτε εγώ». Η Βάσο έσφιξε τη σακούλα. «Δεν έχεις καθόλου τύψεις?» «Έχω τύψεις όταν ξεχνάω να ποτίσω τον βασιλικό. Μιλάω σοβαρά. Κι εγώ. Ήσουν σαν κόρη μου. Οι κόρες σας δεν σας παραχωρούν τα σπίτια τους». Η Βάσο έμεινε χωρίς λόγια. Η αγορά γύρω τους συνέχισε να κοιμείται. Κάποιος διαπραγματευόταν την τιμή στα ροδάκινα, μια γυναίκα μετρούσε κρεμμύδια και ένας κύριος παραπονιόταν επειδή η σακούλα του είχε σκιστεί. Η ζωή δεν σταματά για τις οικογενειακές προσδοκίες. Συνεχίζει να πουλάει λαχανικά με το κιλό. «Δεν θα σε συγχωρήσω ποτέ», είπε η Βάσο. «Δεν σας ζήτησα να με συγχωρήσετε». «Τότε τι θέλεις?» «Να μην με ξανακαλέσετε στο σπίτι μου για να μου ανακοινώσετε τι θα γίνει μέσα σε αυτό». Η Βάσο γύρισε και έφυγε. Πήρε μαζί της τα λαχανικά, την αγανάκτησή της και την τελευταία ελπίδα ότι η Ελένη θα αισθανόταν ένοχη επειδή είχε κρατήσει κάτι που ήταν δικό της. Ο Νίκος δεν ξαναγύρισε. Μερικές φορές έστελνε μήνυμα για κάποιο αντικείμενο που υποτίθεται ότι είχε ξεχάσει. Η Ελένη έβρισκε κάθε φορά το αντικείμενο και το έβαζε σε μια σακούλα. Ένα βιβλίο, ένα καλώδιο, 2 μπλουζάκια, ένα παλιό ρολόι και κάποτε ένα μικρό πλαστικό δοχείο. «Το δοχείο είναι δικό μου», της έγραψε. Η Ελένη απάντησε, «Πέρασε να το πάρεις». Δεν πέρασε ποτέ. Το δοχείο έμεινε στο ντουλάπι δίπλα σε άλλα δοχεία χωρίς καπάκι. Η ζωή έχει έναν περίεργο τρόπο να κρατάει μικρά υπολείμματα από ανθρώπους που κάποτε έμοιαζαν αναντικατάστατοι. Την πρώτη γιορτή μετά το διαζύγιο, η Ελένη κάλεσε τη μητέρα της, την αδελφή της και 2 φίλες. Δεν ετοίμασε μεγάλη ποσότητα φαγητού. Έφτιαξε ακριβώς όσα χρειάζονταν, χωρίς να φοβάται μήπως κάποιος εμφανιστεί με επιπλέον συγγενείς και απαιτήσεις. Έβαλε στο τραπέζι γεμιστές ντομάτες, σαλάτα, ψωμί και γλυκά. Τα γλυκά ήταν λιγότερα από την προηγούμενη φορά, αλλά καλύτερα υπολογισμένα. Δεν υπήρχε Νίκος για να ρωτήσει πού ήταν η δεύτερη πιατέλα. Η αδελφή της σήκωσε το ποτήρι με το νερό της. «Να είναι το σπίτι σου πάντα γεμάτο ανθρώπους που χαίρονται όταν είσαι εδώ. Και που φεύγουν όταν τους το ζητάς», είπε η Ελένη. Όλες γέλασαν.
Μετά το φαγητό, η Ελένη βγήκε στο μπαλκόνι. Ο αέρας ήταν δροσερός. Ο βασιλικός είχε μεγαλώσει και οι καινούριες γλάστρες έδειχναν σαν μικρές πράσινες σημαίες πάνω από την πόλη. Από ένα άλλο μπαλκόνι ακούστηκε μια γυναίκα να φωνάζει σε κάποιον να μαζέψει τα ρούχα. Η καθημερινότητα είχε επιστρέψει στη θέση της με τα απλωμένα σεντόνια και τις μικρές διαφωνίες της. Η Ελένη κοίταξε το διαμέρισμα. Δεν ήταν πια το σπίτι όπου περίμενε να αλλάξει ο Νίκος. Ήταν το σπίτι όπου είχε επιτέλους αλλάξει η ίδια. Το γιορτινό τραπέζι είχε τελειώσει απότομα εκείνο το βράδυ επειδή ο Νίκος πίστευε πως μπορούσε να πάρει το διαζύγιο μαζί με την ιδιοκτησία. Τελικά πήρε μόνο τις σακούλες του, έναν καναπέ που βούλιαζε στη μέση και ένα μάθημα που δεν χωρούσε σε κανένα διαμέρισμα. Η Ελένη αντίθετα κράτησε το σπίτι, τα κλειδιά και την ησυχία της. Και όταν κάποιος από τους γείτονες τη ρώτησε αργότερα αν ο Νίκος είχε πραγματικά πιστέψει ότι το διαμέρισμα ήταν δικό του, εκείνη απάντησε ήρεμα. Πίστευε πολλά πράγματα, απλώς δεν είχε μάθει να διαβάζει τα ψηλά γράμματα. Ύστερα μπήκε στην κουζίνα, έκλεισε το φως και άφησε πάνω στο τραπέζι την απόδειξη από τα γλυκά. Για πρώτη φορά όλα στο σπίτι ήταν ακριβώς εκεί που έπρεπε. Το μόνο που έλειπε ήταν ο άνθρωπος που νόμιζε πως η φιλοξενία ήταν ιδιοκτησία. Ποια είναι η γνώμη σας για αυτή την ιστορία? Μερικές φορές τα χαρτιά δείχνουν την αλήθεια πιο καθαρά από τα μεγάλα λόγια. Εσείς θα είχατε κρατήσει όλα τα αποδεικτικά στοιχεία? Τα λέμε σύντομα.